Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας ένα διάσημο ράπερ, τον MC Dookie. Πολύ καλησπέρα κοινό μου. Λοιπόν, θέλω να μας πεις δύο λόγια για τη δουλειά που μόλις έβγαλες. Δεν πρόκειται να φέρω γνώμη για τη δουλειά μου. Θα αφήσω να το κάνει το κοινό. Για το κοινό που σε ακολουθάει στα live, όπου και αν είναι αυτά, έχουμε δει live σου στη Μαλαισία, στην Ινδονησία, στην Κίνα, στην Αφρική, στις Μπαχάμες και πρόσφατα στην Ελλάδα. Τι θες να τους πεις? Εντάξει, ξέρω ότι μ' αγαπάει ο κόσμος. Βέβαια δεν είναι κανένας τυχαίος. Λογικό είναι να γίνει προσυναμός, όπου και να πάω. Τώρα όμως είμαι τελευταία στην Ελλάδα να πούμε. Εντάξει ρε κοριτσιά, δεν λέω, είμαι όμορφο παιδί, αλλά το έχετε γάμισει να φουσκίζετε στο κέικ, κόλπα τέτοια να πούμε. Εντάξει, τρέπουμε κι εγώ σαν παιδί που είναι. Αλλά εντάξει, είπαμε, το γουστάρι. Αν χαλαρώστε λίγο, όλοι θα του πάρει τον καμπλί του Dookie να πούμε. Δηλαδή δεν μπορώ να πω, τι θα κάνω άλλο. Πες και εσύ ρε διεύθυνση, δηλαδή ρε, τι, δεν γίνεται. Καλές και τους όλους μουνάκια να μην τέτοια, τσίκι τσίκι, αλλά πόσο, ένα τσιτσούνι έχω κι εγώ μαύρος. Πόσο να αντέξει το καημένο. Να πέσω στο Viagra από τώρα, 23 χρόνια παλικάρι σε τεκρέτα νερά ήμουν να πω. Κοίτα, καταλαβαίνω την αγανάκτησή σου, φίλε μου. Αλλά αυτά έχει η ζωή ενός διάσημου, το έχεις επιλέξει άλλωστε. Τώρα θα ήθελα να σου κάνω μια σοβαρή ερώτηση για κάποιες φήμες που έχουν ακουστεί για το απερχόμενο βίντεο κλιπ σου. Θα μας δώσεις κάποια από τα φώτα σου για να προετοιμαστεί ψυχολογικά το κοινό σου. Όσο και την άλλη δουλειά, το βίντεο κλιπ που θα εμφανιστεί σε κάνα 2-3 μέρες. Εντάξει, δεν θα πω λίγο ιδιαίτερο, πάντως θα είναι κάτι διαφορετικό. Δεν έχει ξαναγίνει στην ελληνική σκηνή αυτό. Συγγνώμη. Τι να σου πω τώρα, θα είμαι εγώ σε ένα σπίτι, καναπέ, γκομενάκια να χορεύουνε, στριπτής, τέτοια παιδιά, σου πιένει, ξέρω εγώ, στρίνει τους πεντώνες δεξιά και αριστερά. Όπα. Σαμπάνιες εκεί, ξεροσφορός, θα χώρω εγώ τα ράφουν εκεί, ξύλο. Μετά θα βγω έξω να πούμε, θα είναι κάτι αλάνια εκεί πέρα, θα με κοιτάνε στραβά haters και έτσι να πούμε. Θα τους δώσω και τις μάπες να πούμε, εγώ θα βγάλω τσαλάκο τους σαν το Superman. Τώρα εντάξει, δεν θέλω να σου πω και το τέλος, γιατί τι θα γίνει, κάνει εδώ το concept να πούμε. Και το κοινό μου δεν θα έχει να ελπίζει για κάτι από τώρα, ότι θα ξέρει. Μπορείς να καταλάβεις θέση μου, είναι και η δισκογραφική στη μέση μου, δεν μου το επιτρέπει αυτό. Ξέρεις και πολύ έχω να σε διευκολύνω. Λοιπόν, ευχαριστούμε καταρχήν για τις πληροφορίες που μας έδωσες, όσο και αν δύσκολες ήταν αυτές. Κάπου εδώ θέλω να σε ρωτήσω πολύ σοβαρά, θέλω να μου παρείς με μεγάλη ειλικρίνεια ποια ήταν τα ερεθίσματά σου για να ακολουθήσεις αυτό το δρόμο. Εντάξει, τα ερεθίσματά μου ήταν η μητέρα μου, ο πατέρας μου, τους άλλους τα κτίρια. Τι να σου πω, η γειτονιά, τα σκυλιά, οι κάτες, τα σπουργίδια, τα κελιδόνια, τα φύλλα που πέφτανε, οι τσίχλες που πατούσα και κάπου να ξεσπάσω. Είμαι πολύ νέος για να μου πάμε ναρκωτικά. Και τι να κάνω, να πούμε, εκεί που είμαι στο σπίτι να πούμε μες στα νεύρα, δεν με κάνει όλα πουτάνα. Βλέπω ένα χαρτί, βλέπω και ένα στυλό να πούμε, άιντε δώσε, κέφομαι. Γράψε, σε μια ώρα τέλος το χαρτί, ζίγκα. Μετά την ζώνη να πούμε, είχα εθιστεί. Μετά ήσουν ένα τετράδιο, βιβλία, φυλάδια, διαφημιστικά, όπου μπορούσα να γράψω, έγραφα. Έχω δει τελευταία σε διάφορα περιοδικά από εδώ και από εκεί να γράφετε κάτι για σένα και την Αλήσια. Θα ήθελες να μας πεις κάτι γι' αυτό ή θα προσπαθήσεις να το αποφύγεις? Η Αλήσια είναι πολύ καλή φίλη. Αλλά, ναι, εντάξει, όμορφη είναι, καλή χρυσή, αλλά δεν την κάνει και λυσάρα. Ζηλεύει να βγουν τα γκομενάκια που με κοιτάνε. Και τώρα περιμένει και περίοδο με λέει και έχει κάτι ξεγυρισμένες γκάλες να πούμε, εντάξει. Έλεος, ή η κομμένα μου στα μάστρες, να έχουμε και τις φίλες. Εντάξει, δεν λέω, Αλήσια είναι αυτή, να έχουμε κάνει και 2-3 φίτ μαζί.
και παίζει να γίνει κάνα βίντεο κλιπ να μου. Δεν χρειάζεται να σας τα πω αυτά τώρα, θα τα δεις κατευθείαν. Αλλά, τι να σου πω ρε φίλε, ξέρω εγώ, νιώθω ότι υπάρχει μια έλξη μεταξύ μας. Ξέρεις, αρνητικό και θετικό, συμπλή, τα ετερόνυμα έλκονται, ξέρεις, τι ξανθιά, εγώ λίγο μεταξυνός. Αλλά εντάξει, τώρα τι να σου πω κι εγώ, άμα δεν απαντήσει και η Αλήθεια για να αποφέρει για αυτή τη γνώμη, πιστεύω ότι δεν θα έχει καν, θα βγάλει νόημα ο μέσος τηλεθεατής ή αυτός που θα δει το show ή το τίποτα την εκπομπή σου, θα μου τη μαλάκες να μου μας ενοχλούν εδώ. Δηλαδή καταλαβαίνεις τώρα, πιστεύω. Θέλω να πιστεύω. Γεια σας, είμαι ένας δημοσιογράφος και έχω ακούσει ότι σας έχω δει βασικά νομίζω να έχετε μια ερωτική σχέση με τον rapper MC Douki. Έχετε να πείτε κάτι γι' αυτό? Δεν ξέρω τίποτα. Δεν το ξέρετε το παιδί? Όχι. Μα λένε ότι σας έχουν δει. Δεν ξέρω. Δεν είμαστε ποτέ μαζί. Καταρχήν ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη, φίλε Douki. Είναι τιμή μου που πήρα συνέντευξη από το μεγαλύτερο ράπερ των Βαλκανίων. Και κάπου εδώ τελειώσαμε, ευχαριστώ πολύ. Και άμα ήθελες να συμπληρώσεις κάτι, να δώσεις κάποια χαιρετίσματα σε κάποιον. Λοιπόν, πρώτα για αρχή διεύθυνση θα ήθελα να ευχαριστήσω εσένα, γιατί είσαι αδερφός μου και εξηγήσεις special. Δεύτερον, το κοινό μου που με αγαπάει. Και την Αλήθεια, γιατί κρύβω να πω για την πάρτι της, αλλά δεν θέλω να την παραδεχτεί. Peace.